Πριν ξεκινήσω την εισήγησή μου, ας κάνουμε και ένα σχόλιο για τα χτεσινά που αφορούν τις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού. Προκάλεσαν κάποια μηχανία, βλέπω, στους συνάδελφους της αντιπολίτευσης. Νομίζω ότι ήταν μέτρα οφειλόμενα στον ελληνικό λαό, καλύπτουν μέρος των απολειών του, στηρίζουν τους χαμηλοσυνταξιούχους και τους νησιώτες μας. Κάποιοι λένε ότι είναι προεκλογικά αντίδωρα. Ας μην κρίνουν εξιδίων τα αλότρια. Για το θέμα μας. Θα αναφερθώ σε κάποια σημεία που αφορούν το τομέα της εθνικής άμυνας. Πρώτα απ' όλα, ας προσδιορίσουμε το τοπίο, το πλαίσιο μέσα στο οποίο υπάρχει και γίνεται η χώρα μας. Τους κύκλους βίας και συγκρούσεων, τους κύκλους αστάθειας που υπάρχουν στην περιοχή μας, στη Μαύρη Θάλασσα, στη Μέση Ανατολή, στη Βόρεια Αφρική. Στον ενδιάμεσο χώρο αυτών των συγκρούσεων και εντάσσεων υπάρχει η Ελλάδα, μια νησίδα σταθερότητας και ασφάλειας. Ας πούμε τι παραλάβαμε τους προηγούμενους. Τις συμφωνίες της αλήθειας και των υποβρυχίων που γέρνανε. Ελληνικά αμυντικά συστήματα. Χρέος 650 εκατομμύρια ευρώ. Με τους εργαζόμενους απλήρωτους ακόμη και 8 μήνες. Ελληνική αεροπορική βιομηχανία. Τραγική κατάσταση. Τι άλλο υπάρχει. Ένα πακτολό πολλών δισεκατομμυρίων σε εξοπλιστικά. 26 δισεκατομμύρια μεταξύ του 97 και του 2006, 2,2 δισεκατομμύρια το 2009 στα πρόθυρα της κρίσης. Και αυτά τα χρήματα ρωτάει ο ελληνικός λαός. Πού πήγαν, τι προσέφεραν στη θωράκιση την αμυντική της χώρας μας, τι από αυτά λειτουργεί και ποιο είναι το κόστος της συντήρησής τους. Τι άλλο παραδόθηκε. 14 υποθέσεις που έχουν πάει στα δικαστήρια. Αυτό ναι, είναι έργο. Και είναι μια καλή προσπάθεια. Τι έκανε η σημερινή κυβέρνηση τον 1,5 χρόνο. Ψήφισε τον νόμο 4361, ρύθμιση θεμάτων μεταθέσεων οπλιτών, μέρημνας προσωπικού και άλλες διατάξεις. Πρώτα, έκανε για πρώτη φορά αντικείμενο νόμου συγκεκριμένου τις διαδικασίες που απαιτούνται για το σύστημα μεταθέσεων των οπλιτών, δοκίμων εφέδρων, αξιωματικών, που ξέρουμε πως διεκπαιρώνονταν μέχρι χθες με υπουργικές αποφάσεις ή σε κάποιους διαδρόμους. Ονόητο. Δεύτερο, καθιέρωσε ένα πλήρες σύστημα μοριοδότησης προκειμένου μεταθέσεις και τοποθετήσεις των στρατευσίμων να γίνονται με διαφάνεια και αξιοκρατία, εισάγοντας υπηρεσιακά, οικονομικά και κοινωνικά κριτήρια και έτσι και μόνον έτσι να προκύπτει ο τόπος τοποθέτησης και η ειδικότητα που πρέπει να απονεμηθεί σε κάθε στρατεύσιμο. Τρίτο, επανέφερε τη δυνατότητα οι οπλίτες γιατροί να υπηρετούν σε περιφερειακά ιατρεία και κέντρα υγείας νησιωτικών απομακρυσμένων ή ορεινών περιοχών, συνδυάζοντας τη στρατιωτική τους θητεία με την εκπλήρωση της υπηρεσίας υπαίθρου, καλύπτοντας ταυτόχρονα και τα κενά που υπάρχουν σε αυτές τις περιοχές, αλλά ταυτόχρονα αποκτώντας επαγγελματική εμπειρία. Όλα τα παραπάνω ισχύουν ακόμα και για τους πτυχιούχους νομικής, που καλύπτουν κάποιο χρόνο από το χρόνο άσκησής τους στα νομικά γραφεία στρατιωτικών νομικών συμβούλων. Επίσης, με το συγκεκριμένο νόμο πλέον, η κυβέρνηση έδωσε τη δυνατότητα στο μόνιμο προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων που φροντίζει τέκνα ή σύζυγο με ποσοστά αναπηρίας πάνω από το 67% να εργάζονται με μειωμένο ωράριο χωρίς να υπάρχει μείωση των αποδοχών τους. Παράλληλα, επεκτάθηκε το δικαίωμα σύντησης σε όλους στις στρατιωτικές λέσχες, στα στελέχη του στρατού, στους αξιωματικούς αντιπασπιστές και ΕΠΟΠ, αλλά και στο πολιτικό προσωπικό. Διευρύνθηκαν τα κοινωνικά κριτήρια για τις μεταθέσεις και στους γιοντινείς που έχουν ένα τουλάχιστον τέκνο, ειδησίατη, ανίατη ασθένεια. Ιδρύθηκε το Γραφείο Στήριξης Οπλιτών, ακριβώς για να παρακολουθούνται σε καθημερινό επίπεδο οι συνθήκες διαβίωσης και υπηρεσίες των οπλιτών, για να καταγράφονται, αξιολογούνται και προωθούνται καταγγελίες των οπλιτών για οποιοδήποτε θέμα αναφορικά με τη θητεία τους. Ψήφισε τον Ιούλιο του 2016 το νόμο 4407. Ιδρύθηκε η ΜΟΝΚΑ, μια νέα υπηρεσία μέσω της οποίας το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας μπορεί να συμπράττει με φόρες του δημοσίου και της τοπικής αυτοδιοίκησης για να υλοποιηθούν έργα τοπικού ενδιαφέροντος στην παραμεθόριο ή άλλη απομακρυσμένη περιοχή, με τη χρησιμοποίηση μέσων και προσωπικού των ενόπλων δυνάμεων. Μάλιστα, μπορεί να συμπεριλαμβάνεται η υπηρεσία αυτή στα σχέδια της πολιτικής προστασίας
για την αντιμετώπιση καταστάσεων έκτακτης ανάγκης και φυσικών καταστροφών. Εδώ μπορούμε να πούμε, τουλάχιστον για τον ομό μας, ότι στον Έβρο ήδη έχει γίνει αυτό πραγματικότητα. Έχει βοηθεί, γιατί βοηθηθεί ο τοπικός πληθυσμός και οι δομές του στην αντιμετώπιση πλημμυρικών φαινομένων, σε έργα αποκατάστασης αγροτικής οδοποιίας, σε κοινοφιλείς δράσεις σε μικρούς δήμους και μια συνεχή στήριξη με τρόφιμα ή υπηρεσίες αυτών των ευπαθών ομάδων. Κλείνω την παρέθεση. Παράλληλα, με αυτό το νομοσχέδιο προχωρήσαμε στη σύσταση νέας υπηρεσίας του ΠΕΘΑ για την αξιοποίηση και μόνο την αξιοποίηση των ακινήτων ειδικτυσίας και του ελληνικού στρατού, αλλά και των τριών ταμείων των ενόπλων δυνάμεων. Όλα αυτά τα έσοδα θα πάνε από το πρώτο μήμα για τις ανάγκες των ενόπλων δυνάμεων, ενώ για το δεύτερο, από τα τρία ταμεία, θα πάει για τις ανάγκες των μετόχων και των ταμείων. Πρέπει να πούμε ότι για πρώτη φορά επίσης χρησιμοποιήθηκε ο συνδικαλισμός στις ένοπλες δυνάμεις, και ας γκρινιάζουν κάποιοι. Για το 17, τι προβλέπετε, παίρνοντας υπόψη το συγκεκριμένο δημοσιονομικό πλαίσιο? Πιστώσεις 475 εκατομμυρίων ευρώ για τα εξοπλιστικά. Έχουν προβλεφθεί πιστώσεις για την τμηματική καταβολή των αναδρομικών στον στελεχών που χρωστιούνται από την πλήρη οδό του 12 έως το 14. Την περίθαλψη, εξαίδεση και κατάρτιση του προσωπικού των ενόπλων δυνάμεων. Τη δημιουργία υποδομών, μισό λεπτό. Τη δημιουργία υποδομών για τη στέγαση των στελεχών, εξωματικών και υπαξιωματικών, ιδιαίτερα στις παραμεθόριες περιοχές. Πρόσφατο παράδειγμα έχουμε στο Δημότικο του Νομού Έβρου. Γενιάστηκαν οι νέες εγκαταστάσεις για το προσωπικό. Για τα ελληνικά αμυντικά συστήματα, προβλέπεται μείωση του ηλίματος κατά 5 εκατομμύρια σε σχέση με το 2016. Στα πλαίσια του εξορθολογισμού των δαπανών έχουν δρομολογηθεί παρεμβάσεις και πρωτοβουλίες, όπως είναι η αναδιάρθρωση των επιχειρησιακών μονάδων χωρίς να χάνουν φυσικά δύναμη πυρός, προσπάθεια εκποίησης πλεονάζοντος η μη αναγκαίου στρατιωτικού υλικού και η μείωση προσλέψεων εποχικού προσωπικού. Ο προϋπολογισμός του 2017 καλύπτει απόλυτα τις ανάγκες της αμυντικής θωράκισης της χώρας και μαζί με την πολυδιάστατη εξωτερική πολιτική αρχών της κυβέρνησης υπηρετεί τη δημιουργία συνθηκών ασφάλειας και σταθερότητας στην τόσο ταραγμένη περιοχή μας. Γι' αυτό και σας καλώ να τον υπερψηφίσετε. Ευχαριστώ.